Γεια σας γατάκια μου και πάλι είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το bitcoin, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις 34.900 και μας ετοιμάζει μεγάλη κίνηση, το προς τα που θα το πούμε σε λίγο όταν περάσουμε στα charts. Επίσης, αυτή την εβδομάδα θα μιλήσει ο Jerome Powell μερικές φορές που θα επηρεάσει την αγορά 100%. Βάλτε like και πάμε στο chart να δούμε πιο αναλυτικά. Άμα δείτε, έχουν μία ανεών δομή στο bitcoin και πολλοί κόσμος, έχω παρατηρήσει, ζωγραφίζει εδώ bear flag και θεωρεί ότι θα πάμε τώρα προς τα κάτω. Αλλά θα σας εξηγήσω τώρα γιατί δεν ισχύει αυτό και πιο αναλυτικά θα σας ζωγραφίσω. Κοιτάξτε, το bear flag είναι όταν έχουμε μία κατιόν δομή μετά το bear flag και μετά πάμε προς τα κάτω. Δηλαδή αυτό εδώ θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε bear flag. Ενώ στην περίπτωσή μας εμείς έχουμε μία ανεών δομή στην οποία δεν μας παίζει ρόλο το bear flag. Θυμάστε ότι μπορούμε να πάμε προς τα κάτω εδώ, δεν το αποκλείουμε, αλλά όχι για αυτό το λόγο. Το γιατί θα σας πω σε λιγάκι. Πριν να περάσουμε από εκεί, θα ήθελα να σας πω, άμα ασχολείστε με το κρύπτο, εμείς χρησιμοποιούμε το Bybit. Άμα σας ενδιαφέρει, κάτω στη περιγραφή θα υπάρχει το link που μπορείτε να πάρετε bonus και να γλιτώσετε commission. Πάμε πιο αναλυτικά. Εμείς έχουμε εδώ τη long ζώνη. Από εδώ εγώ κρατάω long και κρατάω το stop, όπως σας είχα πει και στα προηγούμενα βίντεο, στο profit. Αυτή τη ζώνη, τη συγκεκριμένη, που λέγαμε ότι ορισμένοι τη λένε bear flag, εγώ θα πρότεινα να τη λέμε το διάστημα των τιμών, όπου εμείς μπορούμε να αγοράζουμε και να πουλάμε. Άμα θέλει κάποιος να μπει τώρα, που δεν το προτείνω βέβαια, αλλά άμα κάποιος θέλει να μπει τώρα, θα πρότεινα να περιμένει να κατέβουμε στο LOI και από εκεί να μπει. Ο στόχος μας είναι γύρω στις 37.000, εκεί που είχαμε το προηγούμενο high, και εκεί θα πουλήσουμε κάποιο κομμάτι του position μας και θα πάμε μέχρι τις 38 το υπόλοιπο να το πουλήσουμε εκεί. Βέβαια μπορεί και να μην φτάσουμε εκεί και να πάμε κάτω. Γιατί θα σας εξηγήσω σε λίγο όταν περάσουμε στο ημερήσιο time frame και βάλουμε το Fibonacci. Από εδώ εδώ πρέπει να θυμόμαστε ότι υπάρχει πιθανότητα μεγάλη να έχουμε correction μέχρι το διάστημα 0.5-0.68 του Fibonacci, εδώ περίπου. Άρα άμα ξεκινήσουμε και πάμε κάτω και περάσουμε το προηγούμενο επίπεδο, πάμε κάτω μέχρι εκεί. Γι' αυτό θέλει πολύ προσοχή και μεγάλο risk management. Και πάντα να θυμόμαστε τα stop. Ωραία, και κλείνοντας, θέλω να σας υπενθυμίσω ότι bitcoin αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται να κάνει μεγάλη κίνηση. Το προς τα που θα δούμε, γιατί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πάμε προς τα πάνω, όπως σας είπα, αλλά υπάρχει και μεγάλη πιθανότητα να πάμε προς τα κάτω, όπως σας είπα επίσης. Γι' αυτό να θυμάστε risk management, money management και καθένας έχει το μυαλό του και πρέπει να σκεφτεί πριν κάνει οποιαδήποτε κίνηση. Επίσης, περάστε στο Telegram που ανεβάζουμε συνέχεια κάποια νέα έγκαιρα και βάλτε like, κάντε subscribe και θα τα πούμε αύριο. Φιλιά πολλά!